Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ του Θεό μου έως υπάρχω. Μη πεπίθατε υπάρχοντας εκπείους ανθρώπων, τη σου και στη σωτηρία. Ελεύσετε το πνεύμα αυτού και επιστρέψει στη γη αυτού. Εν εκείνη τη μέρα απολούνται πάντες οι διαλογισμοί αυτού. Άγιος ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού, η επίξ αυτού επικύριο των Θεών αυτού. Ότι ήσαντα τον ουρανό και την γη, την θάλασσα και πάντα τα ελαυτή. Άσαντα αλήθειαν εις τον αιώνα, διούν τα κρίμα της αδικουμένης, διδόντα τροφή της ποινώσης. Κύριος διπεπαιδημένους, Κύριος σοφή τυφλούς. Κύριος ανορθήκατε αγμένους, Κύριος αγαπά δικαίους, Κύριος φυλάσσει τους προσιλήτους. Φανώ εμπεκείαν αναλήψετε και οδόν αμαρτωλών αφανεί. Βασιλεύσει Κύριος